τα τρανσπόρτα ξεπλευρίζουν σαλούπες, σκαμπαβίες και λανσιόνια, γεμάτα από ασκέρια της Ανατολής. Ήτανε τα πιο φανατισμένα απ' όλα, καθώς είχαν ορκιστεί να πάρουν εκδίκηση για όσα τράβηξαν από τις επιδρομές των Ψαριανών. Η προσταγή και το απουδάνθασα στους Μπέιδες και τους Μπαμπασάδες ήταν τούτη. Να πατηθεί σήμερα η Τάπια, όσοι κι αν χαθούν. Βιαζόταν να πάρει το Παλιόκαστρο, γιατί φοβόταν μη τυχόν φανούν τα Ιδραίικα και τα σπετσιώτικα καράβια που τον εμπόδιζαν να αποτελειώσει τη δουλειά. Σε μπάρκαλαν οι Ανατολίτες. Όταν όμως είδαμε πόσα τουρκικά κουφάρια κοίτονταν τέζα στη φλαγιά και άκουσαν πως ο στήθος φανέρωσαν οι κλεισμένοι, κιότεψαν και αρνήθηκαν να κάνουν γυρούσι. Τότε ο Χοσρέφ βγάζει στη ξηρά τους γαλιοντζίδες του, πιάνουν τις πλάτες στα σκεριού με γυρισμένες τις μπούκες των τουφεκιών τους πάνω του. Είτε κάνετε ρεσάλτο, τους μηνάνε, είτε σας ανοίγουμε φωτιά εμείς και λιώνετε ως το τελευταίο. Αυτά μας πρόσταξε ο Βεζίρης. Πίσω, ο χαμός από το σμανλίδικο του Φέκη. Μπροστά, η μάντρα του Παλιοκάστρου. Πήγουν τις πολεμιστήριες κραυγές και χυμάνε, όσο που τα κανόνια της αρμάδας και του Αινικόλα βαράνε το Παλιόκαστρο. Κοκκινίζει πλαγιά από καπτάνια, σαλβάρια και σαρίκια. Θα έλεγες πως τίποτης πια δεν τους κρατά. Κι όμως, όσο προχωράνε τόσο αχαμμένη η λίνια τους, καθώς η κάθε πολεμίστρα ξερνάει ασίγαστα το θάνατο. Οι πιο καρδιωμένοι από τους οχθρούς φτάνουν ίσα με τα ριζά της μάντρας. Δεν είναι το τέλος του δρόμου, μα της ζωής τους. Αναμετριέται η δύναμη με την απελπισία. Η απελπισία βγαίνει και τούτη τη φορά νικήτρια. Λιγάνε οι χαλκούπιδες, ισοδρομάνε και πέφτουν πάνω στους κούκους των πεπεκιών των γαλιοντζίδων. Λυσάνε τους βασάδες και τσαουσάδες, βλασφημάνε, χτυπάνε, ορδινιάζουν ξανά τα σκέρι και το ρίχνουν σε καινούριο γυρούσι. Ανεβαίνουν, φτάνουν, κάπως σκαρφαλώνουν τη μάντρα και πηδάνε μέσα. Τους ρούφηξε το κάστρο. Μεσημέριασε πια όταν αποφάνηκε πως απότυχε και τούτο το ρεσάλτο. Καταλάγιασε για λίγο το κακό, σαν απότυχε και το δεύτερο ρεσάλτο. Σκόρπισε ο καπνός που τύλιγε τη μαύρη ράχη και ξαναφάνηκε να ανεμίζουν σ' αυτήν οι παντιέρες της νυχτεριάς. Μα το Παλιόκαστρο ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Πολλά από τα κανόνια ήταν πια σκάρτα, καθώς ξεχαρβαλώθηκαν οι αραμπάδες τους. Οι λιγοστοί αγωνιστές που απόμεναν ακόμη ζωντανοί δεν φτάνανε να τα πουλατρίσουν και να κρατάνε σίγερα του Φέκη. Αφού το τουρκικό φουσάτο κάθισε να κολατσίσει και κάπως να ανασάνει, άρχισε πάλι να χαζηρεύεται για το ίστατο γυρούσι. Η καλοκαιριάτικη μέρα τράβαγε αργά προς το τέλος της. Στις 6 το απόγευμα δώσανε τα ρετζάλια το σινιάλο να ξεχυθεί πάλι το ασκέρι. Ανεμίζουν τα μπαϊράκια και τραβάνε μπροστά σαν υπνοτισμένοι. Όσοι κι αν σκοτώνονται δεν λιγοστεύουν, καθώς άλλοι παίρνουν τη θέση τους. Σημώνουν. Βρίσκονται πια τόσο κοντά οχλοί και φίλοι που πολεμάνε και βρίζονται. Με η φωτιά των κλεισμένων γίνεται όλο και πιο ανάγκια, όσο κι αν πασχίζουν να την αγκατήσουν. Μαύροι από την κάφλα του παρουτιού που κόλλησε πάνω τους ο υδρότας, αγωνίζονται με όση πνοή απομένει ακόμα στα τρίκια του στήθη. Οι οχτροί μυρίζονται την αδυναμία τους, δίνουνε κουράγιο ένας στον άλλον και ορμάνε για το τελευταίο τους πήδημα. Σκαρβαλώνουν τη μάντρα και πιάνονται στα χέρια με τους μπλοκαρισμένους. Λίγος γυναίκες και παιδιά, μαζεμένοι στα γκρεμνά,
σήκωναν τα χέρια τους στον ουρανό. Οι ψαριανοί κράτησαν ολημερής δυνατό του φεγγίδι. Μα το παλιόκαστρο ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Η ζυγαριά έγινε. Η τελευταία τάπια της λευτεριάς πάνω στα ψαρά ψυχομαχάει. Στην παρουταποθήκη, ο Αντώνης Βρατσάνος καταλαβαίνει πως έφτασε η ύστερη στιγμή. Ανάβει το ταυλί. Καρτεράει λίγο ακόμα να μπουν κι άλλοι οχτροί. Γύρω του οι μάνες γονατίζουν, κρύβοντας σφιχτά πάνω στα στήθια τους τα παιδιά, για να μην βλέπουν. Φωνάζουν. Βάλε φωτιά, Αντώνη! Και τον κόσμο, πως οι απόγονοι του Λεωνίδα σπάσανε μια για πάντα τις αλυσίδες της σκλαβιάς τους. Η αναδύναξη των ψαρών θα αντυχεί μέσα στην αιωνιότητα.